Συνεχίζουμε με τα δύο επόμενα εξαρτήματα της τροχαλίας, το κυρίως μέρος της τροχαλίας και έναν δακτύλιο. Πατάμε λοιπόν New, Part, OK. Αλλάζουμε αρχικά σε χιλιοστά. Επιλέγουμε για πρώτη φορά στη ζωή μας την εντολή Revolve Base και επιλέγουμε Front Plane. Φτιάχνουμε μία αξονική γραμμή κατακόρυφη και μία οριζόντια. Συνεχίζουμε φτιάχνοντας στο περίπου το εξής sketch. Βάζουμε μία σχέση ισότητας μεταξύ της πλευράς αυτής και της πλευράς αυτής εδώ. Equal. Διαστασιολογούμε. Αυτή θέλουμε να είναι 10. Αυτή να είναι 51. Και η απόσταση του σημείου αυτού από την αξονική αυτή εδώ θέλουμε να είναι 20. Επίσης, η απόσταση της σταθερής αυτής αξονικής από το σημείο αυτό θέλουμε να είναι 26. Κλείνουμε την διαστασιολόγηση, παίρνουμε πάλι την κύρια γραμμή και φτιάχνουμε στο περίπου το εξής σχήμα. Διαστασιολογούμε κατάλληλα. Θέλουμε η απόσταση του σημείου αυτού από την σταθερή μας αξονική να είναι 47,5. Θέλουμε επίσης αυτό εδώ να είναι 7. Η απόσταση του σημείου αυτού από την πλευρά αυτή να είναι 95. Αυτό εδώ να είναι 5. Αυτό 10. Αυτό επίσης 5. Και μία τελευταία διάσταση, η απόσταση του σημείου αυτού εδώ από την σταθερή μας αξονική να είναι 82,5. OK. Τώρα επιλέγουμε πάλι την κύρια γραμμή και φτιάχνουμε στο περίπου το εξής σχήμα. Ομοίως και από κάτω. Προσέχουμε τις ευθυγραμμίσεις. Εδώ. Και εδώ. Smart Dimension. Θέλουμε η απόσταση του σημείου αυτού από αυτό, η κατακόρυφη απόστασή τους. Εδώ. Αυτό θέλουμε να είναι 2. Όπως 2 θέλουμε να είναι και η απόσταση αυτόν εδώ. Κάνουμε το ίδιο και για την άλλη πλευρά. Ομοίως 2 και ομοίως 2. Τώρα η απόσταση των δύο αυτών σημείων να είναι το πάχος, δηλαδή 10, και για να το βάλουμε στη μέση θέλουμε η απόσταση αυτή εδώ να είναι 5. Το sketch μας είναι έτοιμο για να το κάνουμε revolve, οπότε πατάμε exit sketch. Axis of revolution, δηλαδή άξονας περιστροφής να είναι η αξονική μας, την επιλέγουμε λοιπόν. Η περιστροφή να γίνει για 360 μοίρες. OK. Το μόνο που μας λείπει είναι ένα extruded cut, το οποίο θα το κάνουμε πάνω στην επιφάνεια αυτή. Πατάμε λοιπόν normal του και φτιάχνουμε έναν κύκλο φ30. Η απόστασή του από το origin θέλουμε να είναι 55.
φτιάχνουμε μία αξονική γραμμή για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε την εντολή Circular Pattern. Επιλέγουμε το profile μας, επαναλήψεις θέλουμε 3 όπως. OK. Exit Sketch, 3D απεικόνιση, Through All. OK. Καλό θα ήταν στα σημεία που συναντώνται αυτές εδώ πέρα οι επιφάνειες, οι γεωμετρίες, να βάλουμε και κάποια fillets. Επομένως πάμε εδώ πέρα στην εντολή Revolve και επεμβαίνουμε στο Sketch. Μόλις αλλάξουμε το Sketch, αλλάζει και το Revolve. Πατάμε λοιπόν Edit Sketch, Normal to, παίρνουμε το fillet, radius δηλαδή να βάζουμε 2 και κάνουμε πιο ομοιόμορφες τις γωνίες αυτές. Exit Sketch και όπως θα δούμε τώρα, το fillet πήγε και στο κυρίως μοντέλο. Έχουμε τελειώσει λοιπόν με την τροχαλία, με το κυρίως μέρος της τροχαλίας. Σώζουμε το κομμάτι αυτό στην επιφάνεια εργασίας με το όνομα τροχαλία. Το επόμενο κομμάτι που έχουμε να φτιάξουμε είναι εξαιρετικά απλό, οπότε μας παίρνει ο χρόνος. Είναι ο δακτύλιος. Part. Μεταβαίνουμε στο σύστημα με τα χιλιοστά που βρίσκονται εδώ. Επιλέγουμε πάλι την εντολή Revolve Base, Front Plane. Φτιάχνουμε μια αξονική κατακόρυφη γραμμή, Escape, και παίρνουμε την κύρια γραμμή και φτιάχνουμε στο περίπου το εξής σχηματάκι. Διαστασιολογούμε τώρα κατάλληλα, Smart Dimension. Θέλουμε αυτό εδώ να είναι 5, η απόσταση του σημείου αυτού από την πλευρά αυτή να είναι 56. Η απόσταση του σημείου αυτού από την αξονική μας θέλουμε να είναι 20, αυτό δε να είναι 4 και τέλος θέλουμε η απόσταση του σημείου αυτού από εδώ να είναι 30. Για να διορθώσουμε την παραμόρφωση που έχει προκύψει, απλά επεμβαίνουμε στην διάσταση αυτή και αντί για 4 που είναι βάζουμε -4. Ο δακτύλιος μας είναι έτοιμος, κάνουμε Exit Sketch και να μπορέσουμε να κάνουμε το Revolve. OK. Τέλος των κομματιών αυτών. Συνέχεια στα επόμενα βίντεο.